इस वक्त हम वजारत इमिग्रेशन यूनान के सामने हैं, चूँकि वज़ीर-ए-आज़म साहब एक शो कर रहे हैं और ह्यूमन राइट कमीशन जोहानसन जो है वो ब्रसल से आकर यहाँ ताकि किसी की आवाज़ ना सुन सके। वज़ीर इमिग्रेशन तो बेचारा बहुत नीचे है, लेकिन ह्यूमन राइट कमीशन को इस बात की पूरी हया होनी चाहिए, पूरा ख्याल होना चाहिए कि पूरे यूरोप की चेयरमैन ह्यूमन राइट्स होने के बावजूद अगर किसी को ये हक नहीं, राइट नहीं कि वो मजलूम की आवाज़ उन तक पहुँचा सके, तो फिर मैं समझता हूँ कि ये बड़ा असल चेहरा है यूरोप का, ये असल चेहरा है ह्यूमन राइट का, और ये असल चेहरा है कि आप अपना अपना थिएटर करें, अपना अपना शो करें और मजदूर मजलूम रोता रहे, चीखता रहे, उसकी कोई नहीं सुननी। सुनाएंगे, सुना के रहेंगे, आप जो दिल करता करें। हम इंशाल्लाह फजल ताला एक एक माँ की आवाज़ और एक एक कैंप में मौजूद उस मजदूर की आवाज़ उठा के रहेंगे जिसकी आवाज़ आपने सुनने के लिए अपने कान बंद किए, सुनाएंगे और जब तक नहीं सुनेंगे उस वक्त तक जाएंगे। Sinora νύχτα, γιατί προσφυγιά, σύνορα νύχτα, γιατί προσφυγιά, ποτέ ξανά φασισμός, ποτέ ξανά φασισμός, ποτέ ξανά φασισμός. Λευτεριά, λευτεριά στην Παλαιστίνη, λευτεριά, λευτεριά στην Παλαιστίνη, λευτεριά, λευτεριά στην Παλαιστίνη. Είναι αδερφός πνιγμένου πρόσφυγα στο ναυάγιο της Πύλου. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ αδερφός μικρό είναι 20 χρόνια είναι. Το Βυσάκνο είναι. Πού είναι? Τώρα μαμά παπά κάθε μέρα περίμενε, βλέπει πού είναι. Γιατί έτσι κάνει? Το κάθε μέρα φωνάξουμε το μαμά παπά, λέει πού είναι ο μικρό παιδί. Τώρα δεν ξέρω εγώ. Εγώ Ελλάδα ξέρω είναι πού είναι, δεν ξέρω είναι. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Που κινητοποιούν την αστυνομία για τη δικιά τους την ασφάλεια σε αυτούς που άφησαν πέρυσι το καλοκαίρι 200 Κροάτες νεοναζί να διασχίσουν ολόκληρη τη χώρα, να φτάσουν στη Νέα Φιλαδέλφια και να δολοφονήσουν τον Μιχάλη Κατσούρη, δεν θα περάσει η πολιτική τους. Είναι μια πολιτική δολοφονιών. Είναι μια πολιτική που αυτό το πανό που βρίσκεται δίπλα μου μιλάει από μόνο του. 600 νεκροί δολοφονημένοι πρόσφυγες, διότι το ελληνικό λιμενικό αρνήθηκε να κάνει διάσωση, αλλά έκανε επιχείρηση αποτροπής. Μια επιχείρηση που οδήγησε τους ανθρώπους αυτούς στο πάτο της Μεσογείου, στο πιο βαθύ σημείο. Θα μπορούσαν να είχαν διασώσει όλους και όλες όσες βρίσκονταν εκεί μέσα. Αλλά επέλεξαν να στείλουν ένα μήνυμα προς όλους, το ότι η Ευρώπη είναι αδιαπέραστη, ότι τα σύνορα είναι κλειστά και μάλιστα επιλέγουν να το κάνουν αυτό με τους πιο απάνθρωπους τρόπους. Σαν για αυτά που μας είπε ο Μητσοτάκης για το τι έγινε στη Δαδιά. Πού βρεθήκαν, λέει, οι πρόσφυγες σε αυτή τη διαδρομή όπου ανάβαν οι πυρκαγιές. Φταίνε και για την κλιματική κρίση οι πρόσφυγες τώρα. Ο ρατσισμός τους είναι αχαλήνοτος. Είναι ένας ρατσισμός που σηκώνει φέρετρα πνιγμένων προσφύγων για να το κουνήσει σε όλους τους κατατρεγμένους των πολέμων, των δικτατοριών, της πείνας και της κλιματικής κρίσης και να τους πούμε ότι δεν μπαίνετε στην Ευρώπη. Δεν μπαίνετε με εξαίρεση εάν σας δεχτούνε για 20.000 ευρώ το κεφάλι. Μόνο έτσι κοστολογούν την ανθρώπινη ζωή, εργαλειοποιούν τους πρόσφυγες, τους κάνουν 20.000. Πάνε χέρι με χέρι με τους διακινητές για να παρεμποδίσουν τη ζωή αυτών των ανθρώπων. Αυτά κάνουν οι κυβερνήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το περιβόητο σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου, το οποίο στείλουν, είναι ένα ρατσιστικό έκτρωμα. Είναι η πλήρης κατάργηση του δικαιώματος του άσυλο. Είναι το δικαίωμα που κατοχυρώθηκε στο Μεσοπόλεμο, όταν οι κατατρεγμένοι Εβραίοι φεύγανε για να γλιτώσουν από τα εγκλήματα των Ναζί, από τα πογκρόμ. Και τι γίνεται σήμερα? Όταν οι κατατρεγμένοι Παλαιστίνοι, οι Άραβες, οι Ασιάτες φεύγουν για να γλιτώσουν από τα εγκλήματα των υπεριαλιστών, τι αντιμετωπίζουν?
φράχτες, τη Frontex, τους δολοφόνους στα σύνορα. Αυτή είναι η απαράδεκτη πολιτική. Αντί για πολιτική υποδοχής, έχουμε πολιτική εγκλημάτων. Πλήρης κατάργηση του δικαίωματος στο άσυλο. Αυτό είναι το σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου. Να κάνει το βίο αβίωτο, να μην μπορεί άνθρωπος να κάνει αίτημα για άσυλο, γρήγορες απελάσεις, μεγάλα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Είναι ο πιο μεγάλος εξευτελισμός των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων που μιλάνε στο όνομα της ελευθερίας και της αλληλεγγύης να έρχονται να κάνουν συνεργασίες με την άκρα δεξιά. Την έκανε ο Μακρόν με τη Λεπέ στη Γαλλία ενάντια στα δικαιώματα των μεταναστών, στηρίζοντας την αφαίρεση στην ηθαγένεια, τις απελάσεις μεταναστών δεύτερης και τρίτης γενιάς. Το έκανε ο Σούνακ με τη φασίστρια Μελώνη, συμφωνία για να γίνονται απελάσεις προσφύγων και φυλακίσεις σε στρατόπεδα συγκέντρωσης στην Αλβανία, επιπληρωμή, με το κεφάλι πάλι. Έχουν γίνει κεφαλοκυνηγοί, σαν τους κεφαλοκυνηγούς του Εύρου έχει γίνει κάθε κυβέρνηση η ευρωπαϊκή. Γι' αυτό θα μας βρίσκουν μπροστά τους. Αυτές οι πολιτικές οδηγούν σε δολοφονίες. Πολύ ξεκάθαρα και οδηγούν στην άνοδο της άκρας δεξιάς. Θα μας βρουν απέναντί τους. Απευθύνουμε πανευρωπαϊκή έκκληση και άμεσα καλούμε όλες και όλους στη μεγάλη αντιφασιστική κινητοποίηση στα 11 χρόνια από τη δολοφονία του Σαφσάχ Λουκμάν την Τετάρτη 17 Γενάρη, 6:30 στην πλατεία Μερκούρη. Θα μας βρούνε μπροστά τους. Όλοι αυτοί που κανονικοποιούν τους Χασιδιάριδες και τους φασίστες θα έχουν την τύχη του Μιχαλολιάκου βαθιά στην φυλακή και το αντιφασιστικό κίνημα θα τους νικήσει ξανά. Έχουμε τη δύναμη ενωμένη να σταματήσουμε αυτούς τους δολοφόνους και αυτούς που προτιμούν να έχουν τη θαλπορή και τους φράχτες μπροστά τους από τη μεριά της αστυνομίας για να μην ακούσουν καν τη φωνή τους. Μητσοτάκη, Κερίδη και Γιώχανσον, ακούστε το καλά. Σύνορα ανοιχτά για την προσφυγιά. Να καταργηθεί το ρατσιστικό σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου από την πρώτη μέρα που ψηφίσατε και είναι ένα σύμφωνο ντροπής, έσχους και θανάτου. Και με τη σημερινή του στάση, με τις εντολές που ο κύριος Κερίδης έδωσε στην αστυνομία, είναι Υπουργείο pushbacks και καταστολής. Pushbacks και επαναπροώθησης των κατατρεγμένων όλου του κόσμου που προσπαθούν να βρουν μια καλύτερη ζωή, μια καλύτερη τύχη, και καταστολής όποια φωνή ακούγεται ενάντια σε αυτή την πολιτική. Εδώ είναι σήμερα η κυρία Γιώχανσον. Λοιπόν, θέλουμε η φωνή μας να ακουστεί στην κυρία Γιώχανσον, θέλουμε η φωνή μας να ακουστεί στις ευρωπαϊκές ελίτ και στις Βρυξέλλες, ότι πρέπει επιτέλους να σταματήσει η δολοφονική πολιτική της Ευρώπης φούριο. Η Ευρώπη έχει γίνει υγρός τάφος. Στο Αιγαίο γίνονται καθημερινά pushbacks και πνίγονται άνθρωποι. Στον Εύρο δολοφονούνται. Στην Ουγγαρία, στην Κροατία δολοφονούνται άνθρωποι. Αυτή η πολιτική επιτέλους πρέπει να σταματήσει τώρα. Υπάρχουν αποφάσεις και του Ευρωκοινοβουλίου για την κατάργηση της Frontex και δεν υλοποιούνται. Υπάρχουν εκκλήσεις των πολιτικών της Frontex για παράνομες ενέργειες. Εδώ η ελληνική κυβέρνηση πουλάει ακροδεξιό σανό στους ψηφοφόρους της και την ίδια ώρα προσπαθεί να εφαρμόσει μια αδιέξοδη πολιτική, όπως φάνηκε και από τις τελευταίες ρυθμίσεις. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να καταγγείλουμε την ακροδεξιά και ρατσιστική πολιτική της κυβέρνησης. Είμαστε εδώ για να καταγγείλουμε την πολιτική της Ευρώπης φρούριο. Ζητάμε σύνορα ανοιχτά για όλη την Ευρώπη, για τους πρόσφυγες, για τους μετανάστες, για τα θύματα πολέμου, ακραίας φτώχειας, κλιματικής κρίσης. Λοιπόν, θέλουμε να ενημερώσουμε τον κύριο Κερίδη ότι θα μας βρίσκει μπροστά του και στο δρόμο και στη Βουλή το επόμενο διάστημα. Δεν πρόκειται να μείνουμε σιωπηλοί στα εγκλήματα τα οποία σήμερα συντελούνται. Σήμερα εμείς βρισκόμαστε μπροστά από Υπουργείο Μετανάστευση που υπάρχει, όπως ακούσαμε, ο κύριο Πρωθυπουργός και Επίτροπος από Μπρέσελς και ο Υπουργός Μετανάστευση. Αλλά για μας είναι αυτό απαράδεκτο να μην ακούσουν φωνή από Νοβάγιο, να μην ακούσουν φωνή μαμάδες, μπαμπάδες, να μην ακούσουν αυτά τα πράγματα που έχει ένας εργατής που είναι εδώ στην Ελλάδα. Η Πακιστανική Κοινότητα Ελλάδος, εμείς όλοι όσοι είμαστε εδώ, εμείς λέμε να κλείσουν αυτά τα κέντρα που είναι χειρότερα από φυλακές,
που είναι χειρότερα, που πεθάνουν οι άνθρωποι, που πεθάνουν, χαροπαλεύουν, λένε και παρακαλάνε για ένα τύπον απλό. Αρκετοί αστυνομικοί τους λένε, λέτε ψέματα μέχρι να πεθάνετε, τι μας νοιάζει, και πεθάνουν μπροστά τα μάτια τους. Γι' αυτό το λόγο εμείς λέμε, κλείστε αυτά τα κέντρα που πεθάνουν οι εργάτες, οι εργαζόμενοι. Εσείς έχετε βάλει όνομα κέντρα φιλοξενία. Τι καλό φιλοξενία είναι που πεθάνουν οι άνθρωποι μπροστά τα μάτια και δεν μπορείτε να δώσετε ένα φάρμακο, ένα γιατρό. Δικαίωμα του ένα άνθρωπος, αν γράφεται ο ασθενής έπρεπε να είναι μέσα σε νοσοκομείο, τότε γιατί αυτά τα άτομα μέσα σε κέντρα φιλοξενία, ονομάζοντας, εσείς έχετε βάλει αυτά τα κέντρα. Εμείς το ξέρουμε, εκατοντάδες άνθρωποι, χιλιάδες άνθρωποι είναι μάρτυρες και λένε είναι χειρότερα από φυλακές. Από ναυάγιο θέλουμε. Ποιος είναι υπεύθυνος? Για μας αυτός είναι υπεύθυνος, όποιος έντασε εντολή για να κάνουν pushback. Κάθε μάνα, κάθε παιδάκι, πατέρα, μητέρα φωνάζουν από τόσο μακριά και παρακαλάνε, αν υπάρχει δικαιοσύνη, τότε θέλουμε να μάθουμε ποιος είναι αυτός υπεύθυνος που σκότωσε, που δολοφονούσε. 5 με 6 μέρες ήταν μέσα σε θάλασσα. Δεν πνιγήκανε. Μάρτυρες. Αυτοί οι μάρτυρες που βλέπανε, κάποιοι ήρθανε να τους σώσουνε. 1, 2 και 3 πνιγήκανε εκατοντάδες άνθρωποι όταν θέλανε να βοηθήσουν. Αυτό είναι τρόπο. Δηλαδή να τους σώσουνε. Τρόπο ήταν πολύ απλό. Να έρθουν πολλά τα άτομα να ρίξουν life jackets μέσα και καθένα να μπορέσει να είναι ζωντανό. Για αυτά τα πράγματα εμείς λέμε να τιμωρηθούν αυτοί οι άνθρωποι από λιμάνι που ήταν εκεί, να τιμωρηθούν αυτά τα άτομα που δώσανε εντολές να σματίσουν αυτά τα pushback και να κλείσουν αυτά τα κέντρα. Οι εργάτες να είναι νόμιμοι για να δουλέψουμε όλοι μαζί, για να είμαστε σεβαστικοί όλοι για ένα και το άλλο. Ευχαριστούμε. Πρέπει να ήμουν εκεί, αλλά έχω απογοητευτεί από την σημερινή δημοσιογραφία. Οι περισσότεροι δημοσιογράφοι δεν ρωτάνε τις σωστές ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις είναι πότε θα σταματήσετε να λέτε ψέματα για τα pushback, γιατί γίνονται ακόμη κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα και απογορεύονται από τον Ευρωπαϊκό νόμο, και είναι εδώ η περήφανη κυρία Ήλβα Τζόχανσον, και το καθήκον της θα ήταν είναι να επιβάλλει τους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης πάνω στην Ελλάδα, αλλά δεν το κάνει. Ήδη η Ευρωβουλή έχει ψηφίσει να μην υπάρχει Frontex πια στην Ελλάδα, αλλά ακόμη υπάρχει. Ακόμη η δικαιοσύνη για την καταστροφή στο Πύλο ούτε καν δεν έχουν αρχίσει τις έρευνες. Δημοσιογραφικές πλατφόρμες ήδη έχουν αποδείξει ότι φταίει το ελληνικό λιμενικό. Το ξέρει όλος ο κόσμος. Ακόμη αυτοί που έχουν την ευθύνη για αυτή την καταστροφή και τόσους νεκρούς είναι ελεύθεροι. Και δεν είναι μόνο η Ελλάδα. Είναι και η Ουγγαρία, είναι και η Πολωνία, είναι και η Κροατία. Και πάλι δεν φταίνε αυτές οι χώρες, φταίνε οι Βρυξέλλες. Γιατί εκεί η Επιτροπή έχει την πραγματική εξουσία να σταματήσει αυτή την απανθρωπότητα. Πρέπει να συνεχίζουμε να μάχουμε, αλλά πάμε από κακό σε χειρότερο. Και όπως είναι τώρα για τους πρόσφυγες στην Ελλάδα, δεν περιγράφεται πια. Αυτό που γίνεται τώρα σε αυτό το περίφημο κάμπ στο Σάμος είναι χειρότερο, οι χειρότεροι συνθήκες τώρα από το παλιό jungle. Είναι κλεισμένοι άνθρωποι, αυτοκτονούν, δεν έχουν ελπίδα, δεν έχουν μέλλον, και είναι τώρα 4.000. Ναι, μεν υπάρχουν θέσεις για 3.000 και τους έχουμε ξεχάσει, όπως έχουμε ξεχάσει τα θύματα του Πύλου. Κάτι πρέπει να αλλάξει σε αυτή την Ευρώπη. Πρέπει να μάχουμε γι' αυτό.
मांगने आए हैं जो हमें यूरोप देता है। हमें इंसाफ चाहिए। जो कश्ती हादसा हुआ है 6 माह हो गए हैं, उनको इंसाफ नहीं मिला। और जो बंदे कैंप में बंद हैं उनका क्या कसूर है? उनको भी खोला जाए। वो भी इंसान है, वो भी हमारी तरह मजदूर है। यहाँ मजदूरी के लिए आए हैं। इंसाफ चाहिए। कैंप वालों को रिहाई दी जाए। जो क्या बेगुनाह बता कि उनको रिहाई नहीं मिलेंगे, हम आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। वो कोई क्रिमिनल नहीं है, वो कोई उन पर केस नहीं है, उन्होंने कोई किसी को मारा नहीं है। वो भी हासिल हो लेने के लिए दिए थे, लीगल किया गया। जनाब मेरा हाले तक भाई नहीं मिल रहा। हाले तक माँ प्यो इंतजार अली करते हसन ने। बात कर रहे हैं, वालियां फहद के क्यों नहीं भाई। बचाया? इन्हों क्यों नहीं इन्होंने बंदे ने साढ़ियां नूं बचाया? ये बचाना चाहते बचा सकते हैं। इन्हों की गफलत की वजह तो बंदे डुबे ने, नहीं तो 5 दिन कश्ती रही है, बंदे नहीं डुबे। इन्हें गफलत की है, इन्हों की वजह तो बंदे डुबे ने और बंदियां नहीं डुबना। और सानू इंसाफ चाहिए। इंसाफ चाहिए। 6 माह के ऊपर गुजर गया, अभी तक इंसाफ नहीं मिला। जैसे भी हमें इंसाफ चाहिए। इंशाल्लाह। और खातून जर्नलिस्ट हैं, इंगेबोर्ग इनका नाम है, और अक्सर व बेशतर हमारे साथ जुलूसों में मुख्तलिफ जगहों पर इंसानी हकूक़ के लिए हमारे साथ होती है। Ingeborg. Okay, thank you very much. Τι λέτε σήμερα που είναι ο Επίτροπος εδώ? Σήμερα είναι ο Πρωθυπουργός εδώ. Σήμερα ο Υπουργός Μετανάστης είναι εδώ. Εμείς για αυτό το ναυάγιο μέχρι Παλαιστάιν, μέχρι τα στρατόπεδα θέλουμε να κλείσουν, γιατί αυτοί είναι εργάτες. Τι λέτε και τι... Κοίταξε, αυτό που γίνεται εκεί είναι σαν ένα θέατρο. Δηλαδή εκεί δεν λένε ούτε οι δημοσιογράφοι την αλήθεια, δεν ρωτάνε ερωτήσεις που σημαίνουν κάτι. Όλοι μιλάνε μια ψευτική γλώσσα, μην λέγοντας την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι ναι, μεν ο Μητσοτάκης που Σούης αρνούνται ότι το κάνουν, γίνουν pushbacks κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα. Βέβαια μετά την Γι' αυτό πνιγήκαν εκατοντάδες άνθρωπα. Βέβαια μετά την καταστροφή στο Πύλιο αφήσανε οι ελληνικές αρχές πολλούς πρόσφυγες για να περάσουν, αφού για μία φορά όλα τα μάτια του κόσμου ήταν πάνω στην Ελλάδα. Αλλά όπως ξέρετε και εσείς, δεν έχει ούτε καν αρχίζει η νομική έρευνα και δεν είμαστε πολύ μακριά από την δικαιοσύνη. Πολλές δημοσιογραφικές καταπληκτικές, δηλαδή επαγγελματικές πλατφόρμες ήδη έχουν αποδείξει ότι φταίει το ελληνικό λιμενικό. Αυτοί ρίξανε τις σκηνές, αυτοί τραβήξανε, αυτοί κάνανε το πλοίο να πέφτει στη μία πλευρά και σιγά σιγά οι κραυγές των ανθρώπων που πνίγανε εξαφανιστήκαν. Οι άλλοι 100 τόσοι... Αυτό είναι ακριβώς όπως λέγανε αυτοί, ναι. Αυτά τα άτομα δεν πνιγήκαμε, αυτοί μας έχουν κάνει. Αυτό. Είναι απίστευτο ότι τώρα είναι η Επιτροπή από το EU Commission, η Ylva Johansson, και ακόμη δεν έχει τιμωρηθεί η Ελλάδα για τα pushbacks. Το άλλο είναι ότι τώρα πολλοί πρόσφυγες πάλι είναι κλεισμένοι, φυλακισμένοι, και αυτό είναι εναντίον των διεθνή νόμων. Όταν ζητάς άσυλο, όταν είσαι πρόσφυγας, δεν είσαι εγκληματίας. Δηλαδή απογορεύεται να σε κλείσουν μέσα σε ένα κάπου, όπως το Σάμο. Και μείνες πάνω από ένα χρόνο. Και στο Σάμο τώρα οι συνθήκες είναι ξανά απίστευτα απανθρώπινα. Δηλαδή πάλι οι άνθρωποι δεν έχουν βοήθεια από γιατρούς, πεθαίνουν από πείνα, πεθαίνουν από αρρώστιες. Μέσα σε Κόρινθο 3 άτομα πεθάναν. Και οι ΜΚΟ δεν μπορούν να μπουν μέσα. Δηλαδή η κατάσταση για τους πρόσφυγες, αφού το θέλει οι Βρυξέλλες, αυτό είναι το πρόβλημα. Ξέρουμε το τι γίνεται στην Ελλάδα, όμως η κυρία Ylva Johansson αφήνει και όχι μόνο την Ελλάδα, και την Κροατία και την Πολωνία και την Ουγγρία. Και βέβαια με αυτό που γίνεται τώρα στο Γκάζα, αν θα βγουν και θα έρθουν πάρα πολλοί πρόσφυγες από εκεί,
θα έρθουν ξανά στην Ελλάδα. Ήδη ο Μητσοτάκης πήγε στις Βρυξέλλες, γιατί αυτός θέλει μια ευρωπαϊκή συμφωνία ότι οι Παλαιστίνοι δεν θα έχουν, άκουν να δεις, δεν θα έχουν το δικαίωμα για άσυλο, το οποίο ξανά είναι εναντίον των τους εθνικούς διεθνούς νόμους. Το πρόβλημα με την σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ότι η Επιτροπή, η EU Commission, δεν επιβάλλει τους ευρωπαϊκούς νόμους σε χώρες σαν την Ελλάδα, την Κροατία, την Ουγγαρία και την Πολωνία. Όσο δεν γίνεται αυτό, ποια είναι αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση? Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ίσουνε κέντρα φιλοξενίας. Οι εργάτες είναι αυτά τα άτομα. Τώρα που υπάρχει ένας νόμος να ελευθερωθούν όλα τα παιδιά από στρατόπεδα, Κόρινθο, Μενίδη και όπου και να υπάρχουν. Όταν κάθε μέρα από μήνες ζητάνε μαμάδες, πού είναι αυτά τα παιδιά μας, πού είναι αγόρι μας. Κάποιο γυναίκα και παιδάκια ζητάνε πού είναι άντρα μας, κάποιος μπορεί να με απαντήσει. Δεν υπάρχει καμία απέντηση, δεν υπάρχει μέχρι τώρα δικαιοσύνη. Δεν ξέρουμε ποιος είναι ο εγκληματίας που έκανε αυτά. Αλλά εμείς λέμε, αυτοί είναι υπεύθυνοι που είχαν δώσει εντολές για να κάνουν pushback, για να μην τους αφήσουν. Όταν σε λιμάνι αυτό το ναυάγιο πνιγήκε, βλέπανε από λιμάνι τα άτομα που ήταν υπεύθυνοι. 700 άτομα σε ένα μικρό σκάφος, μπροστά τα μάτια τους πνιγήκανε. Τι κάνανε? Μόνο και μόνο γιατί είχαν εντολές να μην περάσει κανένα, να πεθάνουνε. Και η αλήθεια είναι, για μας αυτός είναι πρώτος υπεύθυνος, ο οποίος έδωσε εντολή για να κάνουνε pushback. Αυτή είναι η κυβέρνηση, αυτός είναι ο υπουργός. Ποιος είναι? Μαμάδες, μπαμπάδες, παιδάκια, εμείς όλοι ζητάμε και ψάχνουμε και θέλουμε δικαιοσύνη να υπάρχει, για να μπορέσουμε να απαντήσουμε ναι, υπάρχει δικαιοσύνη. Το ξέρουμε αυτός ο άνθρωπος που έδωσε εντολή και μπροστά τα μάτια του κόσμου, μπροστά τα μάτια του λιμανικού, πεθάνανε εκατοντάδες νέα παιδιά. Γι' αυτό το λόγο σήμερα λέμε που είναι επίτροπος εδώ. I would like to say, Human Rights Commission, we are here to see justice. We are here to see the justice. Please close the camps because those are the workers, they are not criminals. आज हम यहाँ हैं, आप उर्दू में, पहले मैं ग्रीक में कुछ कह रहा था। आज हम यहाँ इसलिए हैं और बेहद शुक्रिया कि जितने लोग आए हैं। ये आप देखेंगे कि कश्ती हादसा में डूब जाने वाले सैकड़ों हमारे वो बच्चे, आज हम थी वो उन वजारत इमिग्रेशन यूनान के सामने और यूरोपियन कमीशन चेयरमैन, वज़ीर आज़म यूनान और वज़ीर इमिग्रेशन यूनान, उनसे मुतालबा है कि इंसाफ माएँ अब तक पूछ रही हैं कि हमारे बच्चे कहाँ हैं। तो हमें वो मुजरम चाहिए जिस मुजरम की आंखों के सामने ये बच्चे डूब गए। कैंपों में बंद जो हमारे नौजवान बच्चे हैं, मजदूर हैं, उनको आज़ाद किया जाए और इमिग्रेशन जो है वो आसान शराइत पर दी जाए ताकि मजदूर इज़्ज़त से आबरू से अपना हक ले सकें।